Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Ακούστε μια διδακτική ιστορία που άλλαξε τη ζωή ενός μοναχού. Μια παράξενη ιστορία που μας μαθαίνει πως όλα τα προβλήματα λύνονται με ανεξήγητη, ακατανόητα υπέροχη και ισχυρή ταπεινοφροσύνη. Ο πατήρ Μελχισεδέκ, πριν πάρει το μεγάλο σχήμα, λεγόταν ηγούμενος Μιχαήλ. Ήταν ξυλουργός, ικανός και επιμελής. Στους ναούς και στα κελιά των αδελφών υπάρχουν μπαούλα, αναλόγια, σκαλιστά προσκυνητάρια, καθίσματα και άλλα έπιπλα από τα χέρια του. Δούλευε από το πρωί μέχρι τη νύχτα. Κάποτε δούλευε αρκετούς μήνες, χωρίς σχεδόν να βγαίνει από το ξυλουργείο καθόλου. Και όταν τελείωσε, ένιωσε τόσο άσχημα που σωριάστηκε και έμεινε στον τόπο. Από τις φωνές των ανθρώπων έτρεξαν αρκετοί μοναχοί, ανάμεσά τους και ο πατήρ Ιωάννης. Όλοι ήταν σκυμμένοι από πάνω του. Ξαφνικά ο πατήρ Ιωάννης είπε: «Όχι, δεν είναι μακαρίτης, θα ζήσει ακόμα». Και άρχισε να προσεύχεται. Ο μοναχός άνοιξε τα μάτια του και ζωντάνεψε. Αφού συνήλθε ο πατήρ Μιχαήλ, άρχισε να εκρυπαρεί, να του φωνάξουν τον προϊστόντα. Άρχισε με δάκρυα να ζητεί να του δώσουν το μεγάλο σχήμα. Μόλις άκουσε αυτή την αυθαίρετη επιθυμία του μοναχού, ο προϊστός τον ουθέτησε με το δικό του ιδιαίτερο τραχή τρόπο να σοβαρευτεί και να αναρρώσει σύντομα για να επιστρέψει στη δουλειά του. Το επόμενο πρωί όμως ο προϊστός εμφανίστηκε στο κελί του πατήρ Μιχαήλ απρόσκλητος και του ανακοίνωσε ότι θα λάβει σύντομα το μεγάλο σχήμα. Στο μοναστήρι κυκλοφορούσε η φήμη ότι είχε εμφανιστεί το βράδυ στον προϊστόντα ο Άγιος Προστάτης της Μονής των Σπηλιών του Ψκόφ, ιερομάρτυρας ηγούμενος Κορνήλιος, και διέταξε αυστηρά τον προϊστόντα να εκπληρώσει την παράκληση του μοναχού. Σύντομα ο πατήρ Μιχαήλ πήρε το μεγάλο σχήμα και μετονομάστηκε σε Μελχισεδέκ. Για ποιο λόγο ο προϊστός τον ονόμασε έτσι παραμένει επίσης ένα μεγάλο μυστήριο. Δεδομένου ότι ο ίδιος ο πατήρ Γαβριήλ δεν μπόρεσε ούτε μία φορά να προφέρει σωστά το πανάρχιο όνομα. Στο μοναστήρι ήξεραν ότι όση ώρα ήταν ο πατήρ Μελχισεδέκ νεκρός, έζησε κάποια εμπειρία που τον επανέφερε στη ζωή άλλον άνθρωπο. Γι' αυτό τόσο εγώ, όσο και οι φίλοι μου, θέλαμε να μάθουμε το μυστικό από τον ίδιο τον πατήρ Μελχισεδέκ. Και να που εκείνη τη νύχτα στο ναό του Αγίου Λαζάρου πήρα το θάρρος να το ρωτήσω ακριβώς αυτό. Τι είδε εκεί, από όπου συνήθως κανείς δεν επιστρέφει. Ο πατήρ Μελχισεδέκ έσκυψε το κεφάλι μπροστά στην ωραία πύλη σιωπηλός για πολλή ώρα. Εγώ κοκάλωσα. Μετάνιωνα που το θράσος μου με έσπρωξε να κάνω κάτι τόσο ασυγχώρητο. Στο τέλος, ο μεγαλόσχημος μοναχός, με την αδύναμη από την αχρησία φωνή του, διηγήθηκε ότι είδε τον εαυτό του στη μέση ενός τεράστιου πράσινου χωραφιού. Περπάτησε στο χωράφι χωρίς να ξέρει για πού. Μέχρι που του έκλεισε τον δρόμο ένα τεράστιο χαντάκι. Εκεί μέσα σε λάσπες και χώματα είδε πλήθος μπαούλα, αναλόγια, προσκυνητάρια. Ο μοναχός διαπίστωσε έντρομος ότι ήταν τα αντικείμενα που είχε φτιάξει με τα χέρια του, και ξαφνικά ένιωσε κάποιον δίπλα του. Σήκωσε τα μάτια και είδε την Παναγία που του είπε: «Εσύ είσαι μοναχός. Περιμέναμε από σένα τα σημαντικότερα, μετάνοια και προσευχή, και εσύ έφερες μόνο αυτό». Μετά από αυτό το περιστατικό, ο πατήρ Μελχισεδέκ μεταμορφώθηκε. Κύριος σκοπός της ζωής του έγινε αυτό που του είπε η Υπεραγία Θεοτόκος: μετάνοια και προσευχή. Και οι καρποί των πνευματικών του εργασιών δεν άργησαν να φανερωθούν στη βαθιά του ταπεινοφροσύνη, στα δάκρυα για τις αμαρτίες του, στην ειλικρινή αγάπη του για όλους, στην πλήρη αυταπάρνηση και στα ασκητικά κατορθώματά του που ξεπερνούσαν τα ανθρώπινα μέτρα. Και κατόπιν στη σπουδαία του διορατικότητα και στην ενεργή βοήθεια που προσέφερε στους ανθρώπους με την προσευχή του. Ασκούνταν πλήρως αποξενωμένος από τον κόσμο σε αόρατες και ασύλληπτες για μας πνευματικές μάχες. Στο μοναστήρι ήξεραν ότι ο πατήρ Μελχισεδέκ ήταν πολύ αυστηρός ως πνευματικός. Αυτός ο μεγαλόσχημος μοναχός ζούσε στο δικό του ύψιστο κόσμο, όπου δεν ανέχονται τους συμβιβασμούς. Και όταν όμως ο πατήρ Μελχισεδέκ έδινε απαντήσεις, τότε αυτές ήταν εντελώς ασυνήθιστες και σαν γεννημένες από κάποια ιδιαίτερα πηγαία δύναμη. Κάποτε αποφάσισα να πάω να συμβουλευτώ τον πατήρ Μελχισεδέκ. Χτύπησα την πόρτα και έπειτα από το καθιερωμένο διευχόν βγήκε στο κατόφλι του κελιού. Ήταν με το μοναχικό του μανδύα και το μεγάλο σχήμα. Τον πέτυχα ενώ έκανε τον κανόνα του μεγάλου σχήματος. Του ανακοίνωσα τις δυσκολίες και τα άλλη τα προβλήματά μου. Ο πατήρ Μελχισεδέκ στεκόταν μπροστά μου ακίνητος και άκουγε προσεκτικά, με σκυμμένο το κεφάλι. Κατόπιν σήκωσε το βλέμμα του και έβαλε έξαφνα τα κλάματα. «Αδελφέ», είπε με ανίποτο πόνο και πικρία, «τι με ρωτάς, εγώ ο ίδιος χάνομαι». Εκείνος ο μεγαλειώδης ασκητής με την Άγια Ζωή στεκόταν μπροστά μου και έκλαιγε με ειλικρινή θλίψη, όσο ο χειρότερος και αμαρτωλότερος άνθρωπος πάνω στη γη.
και άρχισα να καταλαβαίνω με όλο και περισσότερη σαφήνεια και χαρά ότι η πλειοψηφία των προβλημάτων μου δεν άξιζαν μία. Και τα ίδια τα προβλήματα εξορίστηκαν την ίδια στιγμή από την ψυχή μου. Δεν είχα πλέον ανάγκη να ρωτήσω ή να ζητήσω κάτι από τον γέροντα. Έκανε για μένα ό,τι μπορούσε. Χαιρέτησα με γνωμοσύνη και έφυγα. Όλα όσα μας τυχαίνουν, τα απλά και τα σύνθετα, τα μικρά ανθρώπινα προβλήματα και το ταξίδι προς το Θεό, τα μυστικά του τωρινού και του μελλοντικού αγώνα, όλα επιλύονται μόνο με ανεξήγητη, ακατανόητα υπέροχη και ισχυρή ταπεινοφροσύνη.